Υπάρχει ένα μέρος που όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά. Ένα μέρος όπου νιώθουμε σιγουριά, ασφάλεια. Το λέμε ζώνη άνεσης. Τι γίνεται όμως όταν αυτό το ασφαλές λιμάνι γίνεται σιγά σιγά ένα χρυσό κλουβί, ένα κλουβί που μας εμποδίζει να πετάξουμε? Και αυτή η φράση, τα λέει όλα. Σκεφτείτε το λίγο. Ένα μέρος πανέμορφο, αλλά ταυτόχρονα εντελώς στήρο. Αυτή είναι η μεγάλη αντίφαση που θα εξερευνήσουμε. Λοιπόν, για να δούμε. Τι είναι τελικά αυτό το μέρος, αυτή η όμορφη φυλακή? Ας προσπαθήσουμε να το ορίσουμε λίγο καλύτερα, για να καταλάβουμε γιατί είναι τόσο ελκυστικό, αλλά και τόσο επικίνδυνο. Στην ουσία, είναι μια κατάσταση αυτόματου πιλότου. Είναι εκείνο το περιβάλλον όπου όλα είναι γνωστά, προβλέψιμα και λειτουργούμε σχεδόν μηχανικά. Χωρίς ρίσκα, χωρίς προκλήσεις. Είναι η απόλυτη ηρεμία της ακινησίας. Κοιτάξτε τώρα αυτή την αντίθεση. Αυτή είναι η συμφωνία που κάνουμε, συχνά χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Ανταλλάσσουμε την εξέλιξη για την ασφάλεια. Το άμεσο συναίσθημα της προστασίας είναι φυσικά ελκυστικό. Το μακροπρόθεσμο τίμημα όμως, στασιμότητα, πλήξη και ένα δυναμικό που μένει κλειδωμένο. Εντάξει, αν δεχτούμε ότι είναι μια φυλακή, έστω και όμορφη, τότε ποιες είναι οι αλυσίδες που μας κρατάνε μέσα? Οι πηγές εντοπίζουν 3 πολύ ισχυρά ψυχολογικά εμπόδια. Να οι 3 μεγάλοι μας δεσμοφύλακες. Είναι η αόρατη τύχη του κελιού, ο φόβος για το τι θα πούν οι άλλοι, η ψευδαίσθηση ότι πρέπει να περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή ή την έμπνευση για να δράσουμε και φυσικά η παράλυση της υπερανάλυσης. Ας τα δούμε ένα-ένα. Αυτό είναι μια τεράστια αλήθεια, έτσι δεν είναι? Οι άνθρωποι που παλεύουν, που δημιουργούν, που βρίσκονται μέσα στην αρένα, δεν έχουν ούτε τον χρόνο, ούτε τη διάθεση να κρίνουν. Η κριτική, συνήθως, έρχεται από την άνεση της κερκίδας, όχι από τους συμπαίκτες στο γήπεδο. Και εδώ βρίσκεται μία από τις πιο σημαντικές διακρίσεις. Πολλοί από εμάς περιμένουμε να νιώσουμε έτοιμοι, να έχουμε όρεξη, να έρθει η έμπνευση. Η αλήθεια όμως είναι ότι η όρεξη έρχεται τρώγοντας. Η δράση είναι αυτή που γεννά το κίνητρο, όχι το αντίστροφο. Ο επαγγελματίας απλά εμφανίζεται και κάνει τη δουλειά, ακόμα και αν δεν το νιώθει. Και ο τρίτος στίχος, η υπερανάλυση. Κρατήθητε. Οι πηγές εκτιμούν ότι ξοδεύουμε περίπου το 80% της ενέργειάς μας, ανησυχώντας για σενάρια που έχουν μόλις 1% πιθανότητα να συμβούν. Σκεφτείτε το. Το μυαλό μας γίνεται ο μεγαλύτερος μας εχθρός, φτιάχνοντας προβλήματα που δεν υπάρχουν καν. Καλά όλα αυτά, αλλά αφού αναγνωρίσαμε τις αλυσίδες, το επόμενο ερώτημα είναι πώς τις πάμε. Το καλό νέο είναι ότι δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Η αρχαία σοφία μας δίνει ένα πολύ πρακτικό κλειδί με 3 απλά βήματα. Και προσέξτε, δεν μιλάμε για κάτι ηρωικό ή για υπεράνθρωπες πράξεις. Μιλάμε για μια θεμελιώδη αλλαγή στον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. Μια πρακτική φιλοσοφία για την καθημερινότητα, βασισμένη σε αλήθειες χιλιάδων ετών. Ο στοικός φιλόσοφος Επίκτητος το συνόψισε τέλεια. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι συμβαίνει γύρω μας. Αυτό που μπορούμε να ελέγξουμε όμως είναι η αντίδρασή μας σε αυτό. Όταν η εστίασή μας μετατοπίζεται από το εξωτερικό στο εσωτερικό, στις δικές μας σκέψεις και πράξεις, το άγχος για τα υπόλοιπα αρχίζει και χάνει τη δύναμή του. Το δεύτερο βήμα είναι τόσο απλό που συχνά το προσπερνάμε. Σταμάτα την υπερανάλυση. Μην περιμένεις το τέλειο σχέδιο. Απλώς ξεκίνα. Αυτή η πρώτη, μικρή κίνηση είναι που έχει όλη τη σημασία. Σπάει την αδράνεια και δημιουργεί μια ορμή, μια δυναμική που μπορεί να μας πάει πολύ μακριά. Και το τρίτο κλειδί έρχεται από τον Ηράκλειτο, με μια από τις πιο βαθιές αλήθειες. Τα πάντα ρέουν, τα πάντα αλλάζουν. Το να προσπαθούμε να κρατηθούμε από κάτι σταθερό, από την ασφάλεια του γνωστού, είναι σαν να προσπαθούμε να σταματήσουμε ένα ποτάμι. Η αποδοχή της αλλαγής, αντί για την αντίσταση σε αυτήν, είναι απελευθερωτική. Το να βγούμε από τη ζώνη άνεσης, λοιπόν, δεν είναι μια πράξη που κάνουμε μία φορά και ξεμπερδεύουμε. Είναι μια συνεχής διαδικασία, μια τέχνη που καλλιεργείται μέρα με τη μέρα. Είναι μια νοοτροπία. Και εδώ είναι η ουσία της σοφίας του Σωκράτη. Η πραγματική γνώση δεν είναι να τα ξέρεις όλα. Είναι να παραδέχεσαι αυτά που δεν ξέρεις. Αυτή η στάση κρατά το μυαλό ανοιχτό, περίεργο, έτοιμο να μάθει. Το ακριβώς αντίθετο από το κλειστό σύστημα της ζώνης άνεσης. Ένα ξέρω, ότι δεν ξέρω τίποτα. Αυτή η ταπεινότητα δεν είναι αδυναμία. Είναι το καύσιμο για τη συνεχή ανάπτυξη. Είναι η αναγνώριση ότι πάντα υπάρχει κάτι παραπάνω να μάθουμε, κάτι νέο να ανακαλύψουμε, έξω από τα γνώριμα σύνορά μας.
Και κλείνουμε με μια τελευταία, πανίσχυρη σκέψη από τον Ηράκλειτο. Οι καθημερινές μας επιλογές, οι μικρές μας συνήθειες, το πώς αντιδρούμε στις προκλήσεις, δεν είναι ασήμαντες. Είναι αυτές που σμιλεύουν τον χαρακτήρα μας και στο τέλος ο χαρακτήρας μας είναι αυτός που καθορίζει τη μοίρα μας. Τελικά λοιπόν όλα καταλήγουν σε μια επιλογή. Μια επιλογή που δεν γίνεται μία φορά, αλλά πρέπει να γίνεται ξανά και ξανά, κάθε μέρα. Και αυτή είναι η ερώτηση που μένει. Η ζεστή, προβλέψιμη ασφάλεια της στασιμότητας ή ο ήλιγος, η αβεβαιότητα, αλλά και η απίστευτη ζωντάνια της εξέλιξης. Στο ένα μέρος ξέρουμε ότι τίποτα δεν φυτρώνει, στο άλλο βρίσκεται η ίδια η ζωή. Η επιλογή τελικά είναι πάντα δική μας.